Θυσία, ανθρώπινα λάθη, φάλτσα σφυρίγματα, στημένα παιχνίδια, παράγκα. Όλα αυτά, καθώς και πολλές άλλες ανατριχιαστικές λεπτομέρειες, θα βγουν στον αέρα μέσα από πολλές προσωπικές εμπειρίες ανθρώπων της διαιτησίας που πέρασαν μέσα από όλο αυτό τον κικαιώνα. Κάποιοι δεν είχαν κανένα δισταγμό να μιλήσουν μπροστά στην κάμερα της εκπομπής μας. Κάποιοι άλλοι, λόγω του ότι είναι εν ενεργεία παράγοντες, δεν θέλησαν να μιλήσουν μπροστά στο φακό. Γιατί στείνεις παιχνίδια? Απευθείας στο ψητώνε σου, α. Ξέρεις, δεν έχουμε και πολύ χρόνο στην εκπομπή μας και πρέπει να εξαντλήσουμε όλο το θέμα. Για ξέρε παιδιά, είμαι χρόνια διαιτητής. Είδαν τα μάθηκια μου να σας πω, είναι κατσάσα τους. Είσαι παντρεμένος? Έχεις οικογένεια? Έχω, ναι. Μωρά? Εγώ 2 γόρες. Δεν φοβάσαι ότι μπαίνοντας σε όλο αυτόν το σάπιο σύστημα, ίσως βάλεις σε κίνδυνο μέλη της οικογένειας σου? Μα γιατί να τους φέρω σε κίνδυνο? Κοιτάξτε, άμα κάνεις σωστά τη δουλειά σου και σφυράς ό,τι βλέπεις μέσα στο γήπεδο, δεν έχεις να βοηθήσεις τίποτα. Με τι ομάδα είσαι, Μαριέ? Επιτρέψτε μου να μην απαντήσω σε αυτήν την ερώτηση. Γιατί? Τι γιατί? Γιατί δεν θες να μας πεις την ομάδα σου, Μαριέ? Διότι κάθε εβδομάδα κάνω διαιτησίες πρώτης κατηγορίας και έτσι έφερε να πούνε ποια ομάδα είναι. Ένα απλό. Ένα απλό. Ναι, αλλά δεν πήγες ποτέ στον πειρασμό, Μάριε. Θέλω να πω, δεν έκανες ποτέ ευνοϊκά σφυρίγματα υπέρ της αγαπημένης σου ομάδας που εμείς σεβόμαστε το γεγονός ότι δεν θες να μας πεις ποια είναι. Σεβόμαστε. Κοιτάξτε, εγώ μέσα στο γήπεδο βλέπω μόνο χρώματα. Η κίτρινη, η πράσινη, η μπλε κλπ. Μαρία μου, δεν λιάστηκες ποτέ από παράγοντες για να ευνοήσεις μια συγκεκριμένη ομάδα? Με το αζημίωτο φυσικά. Φυσικά και τελειαστικά, ρε παιδιά, είναι ερώτηση τούτη. Τούτα ούλα, ναι. Δεν νομίζετε τα κάμα. Και έχω κι άλλα αλλού. Πιάνεις cash ή πρότιμας επιταγές? Μόνο κας, κούκλα μου. Σε φάκελο. Φάκελο, καότε στο χέρι, έχει σημασία όμως. Όχι, απλώς για να είμαστε πιο συγκεκριμένοι δημοσιογραφικά. Εντάξει, θα σας πω και κάτι άλλο. Προσπάθησα να κάνω και δίκαια παιχνίδια, δίκαιες διαιτησίες, όμως δεν μπορώ ρε παιδιά, βαρκούμε μες στο γήπεδο πλήττο, γιατί δεν το σπέσουμε στην Κύπρο. Κάθε εβδομάδα σας κρύβω ότι περιμένω πάνω από το τηλέφωνο να φατσίσει για να μου πω ποιο παιχνίδι να στήσω. Έτσι, δεν μπορώ διαφορετικά ρε παιδιά. Sorry δηλαδή, εθίστηκα, δεν μπορώ. Με το στοίχημα, ποια είναι η σχέση σου? Με το στοίχημα. Καμία. Ξέρετε, εμάς οι θέσεις μας είναι τόσο λεπτοί που τώρα εγώ ας πούμε δεν μπορώ να σφυρώσω έναν παιχνίδι το Σάββατο και να πίνω την Παρασκευή στο πράστορο να τους τα πίνω. Ναι, αλλά συχνά ακούγεται ότι πολλοί συναδέλφοι σου τελεάζονται για μεγάλα χρηματικά ποσά και τα σφυρίγματα τους κρίνουν αποτελέσματα και βαθμολογίες και παίζουν και στοίχημα. Εντάξει, να πω ότι ο καθένας είναι υπεύθυνος των πράξεων. Μάρια μου, φαντάζομαι άκουσες ότι σκέφτονται την κάθοδο ξένων διαιτητών στην Κύπρο. Τι λες γι' αυτό? Κλακί! Για όνομα του Θεού, είπαμε να μην είμαστε ρατσιστές, αλλά μην τα ισοπεδώνουμε και ούλα ρε παιδιά. Στηρίζουμε την Κυπριακή, την εγχώρια αγορά, να φέρουμε τους ξένους στους διαιτητές δηλαδή. Τι το διαφορετικό είναι να κάνουμε? Η Κύπρος είναι μια μικρή χώρα. Φέρνοντας ξένους διαιτητές, δεν θα αποφευθεί όλη αυτή η μουρμούρα που γίνεται από εδώ και από εκεί για το ποιος είναι γνωστός ποιου. Κοιτάξτε, καταρχάς είναι πολλά υποθετικό το ερώτημα σας, αλλά θα το πιάσω και θα σας το επιστρέψω με ερώτηση πάλι. Ποιος μας αποδεικνύει και μας εγγυάται εμάς ότι οι ξένοι διαιτητές δεν θα επηρεάζονται? Να σας ρωτήσω και κάτι άλλο. Ποιος θα πληρώνει τους ξένους τους διαιτητές? Με ποιον θα έχουν να κάνουν? Με εσάς, την ΚΟΠ. Ακριβώς. Άρα που καταλήγουμε, αυτοί που μουρμουρούν, τι θα κάνουν? Θα συνεχίσουν να μουρμουρούν, ρε παιδί. Θα μουρμουρούν. Πώς εξηγείτε τότε εσείς όλα αυτά τα μαζεμένα λάθη που κάνουν οι διαιτητές τις τελευταίες αγωνιστικές στο γήπεδο και βγάζουν μάτι? Το λάθος είναι όμως το ταξίμετρο ρε παιδιά. Όσα παραπάνω λάθη κάνεις, τόσα παραπάνω γράφει. Έτσι μες στο γήπεδο κάνουμε λάθη. Εκάστουτα. Αυτό που λες δεν είναι λίγο επιπόλαιο
και ανώριμο για έναν οικογενειάρχη σαν εσένα. Έχω διάφαουσα δάνεια, τόπους, έχω δυο κόρες να σπουδάσω. Είναι μόνο να κάνω εγώ, είναι μόνο να κάνω. Πώς θα τα βγάλω να πιερώσω που τα ούλα. Οι κόρες σου, τι σκέφτονται να σπουδάσουν? Οι ειδητές λεπτό συγγνώμη. Ναι, έλα τσίφ. Για ποιο παιχνίδι? Ναι. Οκ. Περίμενε, πόσα. Περίμενε. Ναι. Ανέβα λίγο πάνω. Κι άλλο. Είμαστε κοντά τώρα. Εντάξει. Έγινε. Και πέρακτη. Ναι. Και όπως καταλάβατε φίλες και φίλοι, το θέμα της διαιτησίας είναι περίπλοκο και δύσκολα βγαίνεις από μέσα. Φυσικά δεν μπορούμε να μην αναφερθούμε σε αυτούς τους διαιτητές που είναι υπόδειγμα. Υπόδειγμα. Και κάθε εβδομάδα δίνουν το σωστό παράδειγμα σε όλους τους υπόλοιπους. Από εμάς λοιπόν και όλα τα μέλη της παραγωγής που με τα δυσκολία βγαίνει αυτή η εκπομπή στον αέρα, ευχόμαστε σε όλους τους διαιτητές καλά σφυρίγματα. Καληνύχτα σας.